Χριστός και Παναγία. Μεγακλή! Μεγακλή, τι είναι αυτό το πράγμα που μου κουβαλήσατε εδώ μέσα? Δεν ζήτησες μια κοπέλα, Γιώργο, για να δείχνει τα δώρα? Ναι, αγάπη μου, ζήτησα μια κοπέλα, όχι το άγαλμα της ελευθερίας. Αστείο! Γιατί το λέτε αυτό όμως, καλέ κύριε αυτέ μου? Επειδή έτσι είμαι τόσο ψηλή, τι να κάνουμε, έτσι με έκανε ο Θεός. Ύστερα σε αυτό το σοου όλο ψιλογκαγκάνες, δεν θέλετε? Αχ, τι να κάνω, Χριστέ μου, τι να κάνω. Βρε Μεγακλή, σε παρακαλώ, βοήθησέ με, τι είναι αυτή η γκαμίλα που μου κουβαλήσατε? Σας παρακαλώ κύριε αυτέ μου, δοκιμάστε με τέλος πάντων, δώστε μου τουλάχιστον μια ευκαιρία. Τέλος πάντων, μια ευκαιρία. Για περπάτα λοιπόν, να σε δούμε πώς περπατάς. Πώς? Τι πώς? Θα περπατήσεις από εκεί, θα πας στον καναπέ, περπατιστά. Α, τώρα μου βάζετε δύσκολα. Δεν γίνεται να φέρουμε τον καναπέ εδώ. Έλα, κορίτσι μου, σε παρακαλώ, μου σπάνε τα νεύρα μου. Άντε, πήγαινε μέχρι τον καναπέ να τελειώνουμε από το χάμο. Καλά, καλά, θα πάω. Γυρίστε την άλλη, μην με βλέπετε, ντρέπομαι. Μυστήτη μου, κύριε μου, βγήκε και ντροπαλή. Πώς σας φαίνεται αυτό τώρα? Λοιπόν, μετράω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Βγείτε! Ουάου! Λοιπόν, εντάξει, τακτοποιήθηκες τώρα, ήρθες. Να σου πω, παιδάκι μου, έχεις καταλάβει γιατί είσαι εδώ? Για να καταλάβω κι εγώ. Γιατί είμαι εδώ? Γιατί είσαι εδώ, ξέρεις γιατί είσαι εδώ? Γιατί είμαι? Έλαντε. Λοιπόν, εδώ είσαι, για να με τρελάνεις εσύ, είσαι γιατί είσαι επιπλοχαϊδεύτρια, καταλαβαίνεις? Τι είναι αυτό, καλέ? Τι είναι αυτό? Αυτό ψάχνουμε να βρούμε εμείς, κοριτσάκι, μέσα από την εκπομπή. Μια κοπέλα που επιδεικνύει τα έπιπλα και τα δώρα που παίρνει ο τηλεθεατής. Καταλαβαίνεις τώρα? Κάτι σαν γκρίστα, ας πούμε. Περίπου. Ναι, αλλά εγώ νόμιζα ότι εδώ θέλετε κάτι σε κουλιανού. Εγώ γι' αυτό ανέβηκα εδώ πάνω. Αν είναι έτσι, θα πάω να φύγω. Μεγακλή! Τι έγινε, Γιώργο, εντάξει, σου κάνει? Μου κάνει τα νεύρα κορδέλες. Σας παρακαλώ, κύριε τέτοια μου, μην εκνευρίζεστε. Και τι φωνή. Το παν δεν είναι το boy στον άνθρωπο. Δώστε μου μια τελευταία ευκαιρία. Τελευταία όμως, έτσι. Τελευταία. Λοιπόν, δείξε μου τον καναπέ. Μπαμανία με αυτό τον καναπέ. Να το καναπέ, άνθρωπέ μου. Ορίστε. Ευχαριστήθηκες τώρα. Το θέμα δεν είναι το ευχαριστηθώ εγώ, κοριτσάκι μου. Το θέμα είναι να το ευχαριστηθεί ο άνθρωπος, ο τηλεθεατής που το κέρδισε τον καναπέ. Κατάλαβες? Δηλαδή, άμα δεν του τον δείξω εγώ καλά, δεν θα τον πάρει τον καναπέ. Έλα τώρα, σε παρακαλώ, μην το ταλαιπωρούμε το πράγμα. Κοίταξε να δεις πώς γίνεται. Ας πούμε, λοιπόν, ότι ο παίκτης έχασε. Δείχνουμε παλά τον καναπέ με χαμόγελο και με σεξ. Το κάνουμε και ολόκληρο να δείξουμε πόσο καλό είναι. Έχασε όμως το τηλεθεατής, αλλά μην το στεναχωρήσουμε γιατί έχασε. Του χαμογελάμε, σηκώνουμε και τους ώμους σαν να λέμε τι να γίνει, αυτά έχει η ζωή. Κατάλαβες τώρα? Αυτό είναι άλλο. Και άμα κερδίσει? Άμα κερδίσει τώρα, πολύ σωστή ερώτηση. Άμα κερδίσει, εσύ κάνεις ακριβώς το ίδιο, μόνο που στο τέλος στέλνεις τη φυλάκια και χειροκροτάς. Αυτό είναι εύκολο, μπορώ να το κάνω. Κοιτάξτε. Ουάου! Ναι, να περιμένεις όμως. Μην κάτσε, μωρή. Να περιμένεις να ολοκληρώσω. Να ολοκληρώσω, το καταλαβαίνεις. Υπάρχει περίπτωση τώρα, για να μην είσαι προπέτα, υπάρχει περίπτωση ο παίκτης τώρα να κερδίσει και το πλυντήριο και τον καναπέ. Κατάλαβες? Και να έχει τώρα ένα δίλημμα. Τι να διαλέξει, τον καναπέ ή το πλυντήριο? Εγώ προτιμώ το πλυντήριο πάντως. Δεν σε ρωτήσαμε εσένα τι προτιμάς. Το θέμα είναι τι προτιμάει ο τηλεθεατής. Λοιπόν, εσύ τώρα ως επιπλοχαδεύτρα πρέπει να του τονίσεις το δίλημμα. Πρώτα αγκαλιάζεις το πλυντήριο. Το χαϊδεύεις. Του το κάνεις ότι είναι πάρα πολύ καλό. Κατάλαβες αυτό? Το κάνεις αυτό εδώ χάμω. Έτσι. Λοιπόν, και μετά πρόσεξε τι κάνεις. Γιατί αυτό είναι όλη η φιλοσοφία. Στέκεσαι. Στέκεσαι. Πού στέκεσαι, μωρή, πες μου που στέκεσαι. Στέκεσαι ανάμεσα στα δυο δώρα, στέκεσαι. Όπως είσαι τώρα. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Λοιπόν, αλλά έχεις μια απορία στα μάτια και τα χέρια σου είναι έτσι και το προτρέπεις να διαλέξει. Ναι, είναι δυσυπόστατο, πρόσεξε, είναι δυσυπόστατο το βλέμμα σου. Διότι αν ο παίκτης είναι πολύ αναποφάσιστος, εσύ πρέπει να το κάνεις να αποφασίσει γρήγορα κουνώντας το κεφάλι σου. Κρατώντας, ας πούμε, κάνοντας έτσι. Κρατώντας το προηγούμενο συναίσθημα όμως με σεξ και χαμόγελο, κάνοντας... Από την Ελλάδα και όλο τον κόσμο.